Γεια σας, είμαστε οι Ακατάλληλες Ξαδέρφες. Εγώ είμαι η Εφη. Και εγώ είμαι η Ελένη. Και αυτό είναι ένα ακόμα podcast όπου τα red flags δεν ήταν κόκκινα. Ήταν απλά διακοσμητικά. Ελένη, σήμερα θα σου μιλήσω για τσιγκούνιδες. Μη μου πεις. Ναι, είναι ωραία ιστορία. Μου την είπε μια φίλη που την ξέρει από πρώτο χέρι. Τον γνωρίζει αυτόν. Είναι ένας άντρας παντρεμένος με 2 παιδιά και είναι φαρμακοποιός. Αχα. Έχει πολύ καλό φαρμακείο, μεγάλο και πολύ καλά οικονομικά. Έχει ένα τεράστιο σπίτι σε μια καλή περιοχή με κήπο και σπιτάκι σκύλου. Απλά πράγματα, σαν εμάς. Ναι, εμείς δεν έχουμε σκύλου. Λεπτομέρεια, Κλάιν. Ναι, Τώρα δεν έχουμε. αυτό είναι. Και τέλος πάντων ζει όμορφα και ωραία με την οικογένειά του. Το πρώτο σκηνικό για την τσιγκούνια είναι κάποια στιγμή αποφάσισαν να πάρουν μια κοπέλα για να τους βοηθάει στο σπίτι και με τα παιδιά. Να γυρεύει, να καθαρίζει και να προσέχει τα παιδιά του. Αυτά είναι. Και έχουν κανονίσει με αυτή την κοπέλα να έρθει, πρέπει να ήταν Φιλιππινέζα αυτή. Και κανονίσανε να έρθει από Δευτέρα στο σπίτι. Και αυτός να ξεκινήσει. από Δευτέρα. Ναι, όπως τις δίαιτες. Ποτέ. Όχι, ήρθε αυτή. Αχα. Και λέει η γυναίκα του, λίγες μέρες πριν ήρθε αυτή η κοπελίτσα. Πρέπει να πάρουμε ένα κρεβάτι στο ξενώνα για να μείνει η κοπέλα. Γιατί θα ήταν από αυτές που μένουν στο σπίτι. Σόκριστη. Ναι. Όπα, ιδέα. Θα πληρώνεται, ρε φίλε, εντάξει. Αυτό δεν την ασέβη, το έχουμε. κάνει και τζάμπα. Θα έχει σπίτι να μένει. Τις θαυμάζω αυτές που πάνε έτσι και κάθονται όλη μέρα με κάποιους ξένους και δεν φοβούνται τίποτα. Τι να φοβηθούν. Δεν ξέρεις ποτέ ο άλλος άμα είναι κανένας μυστήριος δολοφόνος. Όπως θυμάσαι εκείνη την ιστορία που έχει γίνει παλιά στη Θεσσαλονίκη, στο Πανόραμα, σε μια γνωστή οικογένεια σκοτώθηκε το παιδί της υπηρέτριας που ζούσαν εκεί. Να βλέπεις. Και είχαν πολλά στοιχεία ότι την σκότωσε ο γιος του ιδιοκτήτη. Ναι. Αλλά επειδή είχε λεφτά, πλήρωσε πολύ καλά δικηγόρους και τέτοια, ξέρω εγώ, δικαστές. Ναι, το θάψανε. Αυτό πρώτη Ζει και φορά. βασιλεύει αυτός. Πρώτη φορά το ακούω για την Και Ελλάδα. μεταξύ είχαν πολλά στοιχεία εναντίον του. Έγινε αυτό στην Ελλάδα. Τι μου θύμισες τώρα. Ναι, εδώ στην Ελλάδα, είναι Θεσσαλονίκη. Εδώ στην Ελλάδα και Θεσσαλονίκη, ναι. Γιατί όλα πάνε ρολόι σε αυτή τη χώρα. Ήταν μια οικογένεια που είχε καταστήματα σε όλη την Ελλάδα με έπιπλα. Όχι, με είδη σπιτιού, σαν το Βίκο δηλαδή. Δεν ξέρω ποια εταιρεία είναι αυτή, αλλά ήταν πολύ γνωστή. Και θαύτηκε. Ζει και βασιλεύει. Όπως έχουν θαυτεί, αλλά τόσα. Τώρα να μην αρχίσουν και το κάνουμε κάτι άλλο. Ναι. Και πού μείναμε, θα μείνει η κοπελίτσα αυτή εκεί. Και λέει η γυναίκα του, πάνε πάρει κρεβάτι, να παραγγείλουμε ένα κρεβάτι για την κοπέλα να μείνει. Ναι, αυτός έλεγε ναι, το άφηνε. Έφτασε η Κυριακή που την επόμενη μέρα ερχόταν η κοπέλα. Αυτές δεν είναι από αυτές τις χώρες που κοιμούνται και κάτω, δεν έχουν θέμα. Ελένη, θα σε πυροβολήσω τώρα, αλήθεια. Εσύ κοιμάσαι και κάτω. Παλιά δεν θυμάσαι που μόνο κάτω κοιμόμουν. Δεν είμαι άστεγη. Πού κάτω κοιμόσουν, έχεις κρεβάτι και κοιμόσουν στο πάτωμα. Στο πάτωμα. Έχεις πρόβλημα, Έτσι γεννήθηκα. Έτσι είμαι σίγουρη. Αλλά όχι σοβαρά, δεν είναι από κάποιες χώρες κάποιοι άνθρωποι που κοιμούνται κάτω. Μόνο εσύ. Εγώ δεν έχω γνωρίσει κανέναν. Εσύ που αναγνωρίζεις, ρωτάω, δεν συμβαίνει. Μήπως καμιά φιλή που είναι μέσα στο δάσος και δεν έχουν κρεβάτια. Δεν ξέρω, ίσως βλέπω και πολλές ταινίες, δεν ξέρω. Σίγουρα, κόψε λίγο τις ταινίες στο Netflix. Φόρη φίλε, ξέχασα και που έμεινα. Ήρθε αυτή, είπε στην Κυριακή. Ναι, όχι, δεν ήρθε την Κυριακή, Δευτέρα θα ερχόταν. Και του λέει, δεν πήρες κρεβάτι, πού θα κοιμηθεί η κοπέλα. Εντάξει, πού να κοιμηθεί, ας πάει στο... Σαλόνι. Στο σκυλί, με το σκυλί αγκαλιά. Ποιο σκυλί ρε φίλε, ξέρεις τι την είπε ο Το τύπος. σπίτι του σκύλου δεν έχει. Όχι, έχει και σπίτι σκύλου, ναι. Ας πάει και να μείνει. Όχι, είπε την γυναίκα του, να πάει να πάρει το στρώμα από το σπιτάκι του σκύλου. Α, βλέπεις, χαζομάρα. Ενώ αν πάει κατευθείαν μαζί με το σκύλο, ούτε ξεσπιτώνει το σκύλο και έχει και συγκάτοικο. Τι άλλο θέλει. Θα τη φάει ρε φίλε. Έλα ρε, θα γίνουν κολλητάρια ρε. Δεν δουλεύεις τώρα. Εγώ το λέω 2-1. Πανέξυπνο. Λένε δεν ήθελε να αγοράσει κρεβάτι. Τσιγκουνευόταν να ξοδέψει λεφτά. Και πώς θα την πλήρωνε. Δηλαδή να την πληρώσουμε, έχουμε λεφτά. Ξέρεις τι, αυτοί οι λεφτάδες δεν είναι ότι είναι τσιγκούνιδες σε όλα. Πληρώνουν μέχρι εκεί που δείχνει ότι έχουν κλειδί και τα έχουν όλα για το φαίνεστε και την άνεσή τους. Όταν είναι να πληρώσουν κάτι
διαφορετικό, κάτι που εξυπηρετεί κάποιον άλλον, εκεί τσιγκουνεύονται. Αλλά αυτό έχει και χειρότερο. Έφεραν το στρώμα μέσα στον ξένο να κοιμηθεί η κοπελίτσα. Κοιμήθηκε στο στρώμα του σκύλου, ρε φίλε. Αυτό είναι αλήθεια, γιατί αυτή την ιστορία την είπανε φανερά μπροστά του και μπροστά σε κάποιους άλλους. Δηλαδή δεν έχει αλλάξει αυτή η κατάσταση, δεν είχε αλλάξει. Μετά δεν ξέρω, εγώ σου λέω η αρχή τι έγινε. Ότι η κοπέλα ήρθε και έμεινε στο σπιτάκι και αυτή έκατσε. Τώρα ποιος φταίει, ρε φίλε, αυτή η οικογένεια ή η κυρία? Μπορεί να την είπαν ότι κάναμε παραγγελία στρώμα και μας ήρθε μικρό παιδί. Ωραία, όταν θα έρθει το στρώμα θα έρθω κι εγώ μετά. Πάρτα τώρα. Αυτή ήρθε ήδη. Και αν είχε πρόβλημα έπρεπε να κάτσει. Όχι, θα σου πω και το άλλο. Έχει 2 παιδιά, αυτός ένα αγόρι και ένα κορίτσι. Ναι. Και έχει το Σεπτέμβριο να πάνε πρώτη δημοτικού, τα παιδάκια ήταν διδυμάκια, αγόρι κορίτσι. Και λέει η γυναίκα, πρέπει να πάρουμε σχολικά είδη, τσάντες και τέτοια, γιατί ξεκινάει σε λίγο το σχολείο, να είμαστε έτοιμοι. Και αυτός την είπε, δεν χρειάζεται, λέει, να πάρουμε τσάντες, λέει. Έχω τις δικές μου από το δημοτικό, λέει, είναι και παλιά, λέει, vintage, λέει. Και αντίκα, βλέπεις. Αντίκα, λέει, ναι. Θα ζηλεύουν τα παιδάκια. Αξία. Ακριβώς, θα ζηλεύουν τα άλλα τα παιδάκια. Και έδωσε τις παλιές του τσάντες από το δημοτικό του 1821. Βλέπεις ότι είναι ιστορικά. Τώρα εντάξει, μην είμαστε τι να είναι. Μήπως γνωρίζεστε εσείς οι δύο? Όχι. Όχι, δεν τον ξέρω τον κύριο. Δεν έχω καταλάβει ποιος είναι, δεν τον ξέρω πώς. Απλά εγώ σκέφτομαι την άλλη πλευρά, γιατί... Να μην ξοδέψει 20 ευρώ. Δεν είναι για να ξοδέψει, σκέφτομαι το πόσο μπροστά είναι. Σου λέει τώρα θα έχουν τα vintage, αυτά τα ιστορικά, τα λες κιόλας, τις τσαντούλες. Θα είναι δηλαδή στο επίκεντρο σε όλο το σχολείο. Δεν μιλάω για bullying. Εκείνα τις καφέ, τις τετράγωνες που ανοίγουν έτσι. Του φακέλου που είναι, σαν χαρτοφυλάκιο. Εκπληκτικό για ένα παιδάκι ότι πρέπει. Καταλαβαίνεις ποιο είναι το ηθικό δίδαγμα? Ποιο? Ο Θεός μας φύλαξε και είμαστε φτωχές. Λες αυτό να τον πείραξε? Δεν ξέρω. Εγώ πάντως, έγινε πλούσιος και έγινε τσιγκουνής. Δεν μπορεί, γιατί δεν είναι... Νομίζω ότι ακούγεται ότι όσο πιο πολλά λεφτά έχουν είναι τόσο πιο σφίχτες. Οι νεόπλουτοι, όχι αυτοί που είχαν από παλιά. Δεν τους ξέρω, δεν ξέρω ούτε τη μία μεριά ούτε την άλλη. Εγώ σου λέω τι λένε. Καλά, όταν τι είμαι εγώ καμιά πλούσια και το ξέρω? Όταν γίνω εγώ πλούσια θα σου πω. Εύχομαι να μην χαλάσει ο χαρακτήρα σου. Ας χαλάσει, δεν με πειράζει. Ναι. Εγώ θα μείνω έτσι πως είμαι φτωχιά. Άντε να σου πω και λίγο και το τρίτο που έκανε. Κι άλλο είχε. Ναι, αυτοί χωρίσανε βέβαια. Μα γιατί δεν καταλαβαίνω. Δεν είναι άντεξε η γυναίκα, ρε φίλε. Όχι, γιατί, τι έκανε ο άνθρωπος? Όπως είπα, αυτός έχει φαρμακείο. Δε. Εδώ στη Θεσσαλονίκη. Και όπως όλα τα σπίτια έχουμε φαρμακείο και στο σπίτι, έτσι δεν είναι? Όλοι έχουμε από κάτι. Έναν επίδεσμο, ένα μπεταντίν, κάτι. Το ένα παιδάκι του έτρεχε, ξέρω εγώ, στην αυλή, σκόνταψε και χτύπησε λίγο το γόνατό του και έτρεχε λίγο αίμα. Ναι. Αλλά πηγαίνει στον μπαμπά του και λέει, μπαμπά, χτύπησα, λέει, έλα να στο καθαρίσω, λέει, και να το κλείσω. Και τι το έκανε, το έπλυνε και το έκλεισε με καμιά κάλτσα? Όχι, ρε φίλε, δεν ήθελε να ξοδέψει γαζαπλάστα. Βλέπεις τώρα, δηλαδή, τον έχω ήδη μελετήσει τον άνθρωπο. Ναι, βρήκε άλλη πατέντα. Πήγε στο γραφείο και πήρε ζηλοτέιπ με λίγο χαρτομάντιλο. Βλέπεις πόσο πανέξυπνο. Μαλάκα, πού το σκέφτηκε αυτό? Είναι ο άνθρωπος survivor. Ρε φίλε, αυτά δεν γίνεται. Είναι survivor. Είναι ρεζίλι, ρε φίλε. Πέρα από αυτό, αλλά είναι και survivor. Σου λέει πώς να το κάνεις do it yourself. Αυτά τα DIY. Αυτά τα life hacks. Αυτά τις μαλακίες που βλέπουμε συνέχεια. Πολύ TikTok βλέπει αυτός ο φαρμακοποιός. Ναι, βλέπεις. Είναι πάρα πολύ μπροστά. Εγώ το δίνω. Πανέξυπνο. Εγώ δεν το σκεφτόμουν. Δηλαδή, έχεις ολόκληρο φαρμακείο και τσιγκουνεύεσαι ένα χαζαπλάσ να βάλεις στο παιδί σου. Να σου πω κάτι, τώρα να πάει να αγοράσει χαζαπλάστη για ένα χτυπηματάκι. Όχι να αγοράσει, είναι φαρμακοποιός, είναι γενικό. Ωραία, να πάρει και να το στερήσει από κάποιον που θα το αγόραζε. Γιατί να το πάρει έτσι τζαμπέ? Ελένη, δεν σε μπορώ. Φίλε, δεν μπορείς να καταλάβεις πώς σκέφτεται. Μήπως είσαι πλούσια και δεν μου το λες? Ναι. Και δουλεύω από χόμπι. Τελικά. Μαζεύεις λεφτά στην άκρη. Μ' αρέσει, ναι, θα τα πάρω στην άλλη μου ζωή αυτά που έχω. Γιατί σε αυτήν δεν θέλω. Θέλω την ταλέπα. Μ' αρέσει τα λέπα. Μ' αρέσει, απολαμβάνω. Όλη, δεν σε μπορώ. Να με μπορείς. Πάρα πολύ ωραία. Αυτοί τελικά είπαμε χωρίσανε. Χωρίσανε, ναι. Αυτές οι 3 ιστορίες που υπόθηκαν για αυτόν έχουν γίνει σε δικαστήριο μέσα. Τι εννοείς?
είχε δίκη για το διαζύγιό τους. Και ακούστηκαν αυτά μέσα. Αυτή η ίδια τα είπε. Οριζίλη, Ναι, για να δείξουν, για να πει ότι είναι αυτός, ότι για καλό το λόγο που τον χωρίζει. Γιατί πήγαν δικαστικά. Εγώ θα γελάσω. Όλο το δικαστήριο γελούσε, φίλε. Ήσουν εκεί και το ξέρεις. Όχι εγώ, αλλά ήταν μια κοπέλα που ήταν από αυτούς που καθόντουσαν μέσα. Τραγικό. Φίλε, ακούστηκε σε τόσο κόσμο. Ναι, εντάξει, εγώ μετά. Γελούσε ακόμα και ο δικαστής. Θα ντρεπόμουν να κυκλοφορήσω στη θέση του. Θα έπαιρνα και το σπιτάκι του σκύλου και θα καθόμουν μέσα μαζί με τη Φιλιππινέζα και το σκύλο. Δεν ξανάβγαινα. Λέει, και όμως υπάρχουν πολλοί τέτοιοι. Και ζουν ανάμεσά μας, κατάλαβες. Ναι. Δηλαδή αντί να το ζήσουν, να ζήσουν τα λεφτά τους, να τα ξοδέψουν, να πάνε ταξίδια. Άμα τους δεις έξω, τους λυπάσαι κιόλας. Λες, μην το δώσω κανένα ευρώ. Θα πάρω μια τυρόπιτα. Να πάρω καμιά τυρόπιτα. Ναι, υπάρχουν αυτοί. Είναι χειρότεροι. Θα μου πεις, έτσι μαζεύονται τα λεφτά, είναι ξυπνάδα. Ευρώ, μαζεύονται και γίνονται. Εγώ γι' αυτό δεν έχω λεφτά, γιατί είμαι άπλας. Έτσι, τα δίνεις εσύ, τα πετάς. Μ' αρέσει. Αυτή είναι η ιστορία μας. Οπότε θα τα πούμε στο επόμενο επεισόδιο. Αν έχετε κάποια ιστορία, στείλτε τη σε εμάς. Και από εμάς καλό βράδυ. Καλό βράδυ.